Σε μια εκτίμηση που σοκάρει, προχώρησε σήμερα το πρωί ο πρώην Ρώσος πρόεδρος Δημήτρη Μετβέντεφ με μια ανάρτηση που έκανε σε λογαριασμό του στα κοινωνικά δίκτυα όσον αφορά την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στην παγκόσμια γεωπολιτική σκηνή, με την κόντρα Δύσης-Ρωσίας να έχει φτάσει στον ανώτατο βαθμό που έχουμε δει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έτσι, ο Δημήτρη Μετβέντεφ αφιέρωσε αυτή την ανάρτησή του στις σχέσεις Μόσχας και Ουάσιγκτον, εστιάζοντας στον απερχόμενο Αμερικανό πρόεδρο Τζο Μπάιντεν, τον οποίο και αποκάλεσε Walking Dead, αλλά από την άλλη τον εχθίασε λέγοντας ότι είναι ένας έμπειρος και έξυπνος πολιτικός. Αυτό όμως που προκάλεσε το σοκ είναι το καταστάλαγμα του κειμένου του Μετβέντεφ, η τελική εκτίμηση, ο επίλογος, στον οποίο και είπε ότι η εξομάλυση των ρωσοαμερικανικών σχέσεων θα διαρκέσει δεκαετίες. Ας δούμε όμως αναλυτικότερα την ανάρτηση του Δημήτρη Μετβέντεφ, που δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι αντιπρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Ασφαλείας. The Walking Dead, το φινάλι της σεζόν. The Walking Dead Biden, που τώρα έχει παραδοθεί στη λύθη, είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πως ένας έμπειρος και γενικά έξυπνος πολιτικός, και είναι έμπειρος, έχοντας κρατήσει κορυφαίες κυβερνητικές θέσεις στη Σοβιετική περίοδο, μετατράπηκε σταδιακά σε έναν γεροντικό μάγκα χωρισμένο από την πραγματικότητα. Όταν είχα συναντήσει μαζί του, δεν είχε ακόμα άνοια. Αυτό που τράβηξε την προσοχή μου ήταν το ανθυγινό ενδιαφέρον του για την Ουκρανία, παρόλο που μου εξήγησε ότι ακολουθούσε τις οδηγίες του Ομπάμα. Με την πάροδο του χρόνου, αυτές οι οδηγίες μετατράπηκαν σε αιμονή. Η μεταμόρφωση διευκολύθηκε από πολιτικά λάθη, ξεκάθαρη διαφθορά και κακή κρίση που πηγάζει από την ιστορική άγνοια και την αποτυχία να εκτιμηθεί η φύση της Ουκρανίας. Κάποια στιγμή ο ηλικιωμένος βγήκε από τις ράγες και ουσιαστικά εξαπέλυσε ένα πόλεμο μεταξύ της συλλογικής Δύσης και της Ρωσίας, που παρολίγο να οδηγήσει σε ανταλλαγή πυρηνικών όπλων με το ΝΑΤΟ. Είναι ξεκάθαρα εκτός τον τελευταίο καιρό. Αν και είναι αλήθεια ότι αυτός ο πόλεμος ωφελεί οικονομικά τις ΗΠΑ, το πολιτικό κόστος και ο πραγματικός κίνδυνος μιας θανατηφόρας σύγκρουσης είναι πολύ πιο σημαντικά. Είναι κάτι για το οποίο ο παλιός μάγκας δεν ήταν προετοιμασμένος. Αυτή είναι μια περίπτωση όπου ο επικεφαλής μιας μεγάλης παγκόσμιας δύναμης έχασε εντελώς τον έλεγχο της κατάστασης, με αποτέλεσμα μια συντριπτική εκλογική ήττα για τους δημοκρατικούς. Ενώ το πρόβλημα του Biden ήταν η μπερδεμένη ψυχική του κατάσταση, το σφάλμα της κυβέρνησής του άφηνε σκόπιμα μια τρομερή κληρονομιά κρίσης στη ρωσική τροχιά στους διαδόχους τους. Οι ορολογιακές βόμβες των αποφάσεων της εποχής Biden θα συνεχίσουν να χτυπούν για πολύ καιρό. Γι' αυτό η επικοινωνία θα είναι εξαιρετικά δύσκολη. Η εξομάλυση των ρωσοαμερικανικών σχέσεων θα διαρκέσει δεκαετίες. Όπως έχουν τα πράγματα, νομίζω ότι είναι θεμελιωδώς αδύνατο. Και ειλικρινά μιλώντας, δεν είναι σαφές αν το χρειαζόμαστε πραγματικά. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, ο Μετβέντεφ μίλησε για μια κρίση Δύσης-Ρωσίας που θα διαρκέσει τρομερά μεγάλο χρονικό διάστημα, αφήνοντας τεράστιες πληγές πίσω της που δύσκολα θα επουλωθούν και η ζωή θα επανέλθει όπως τη γνωρίζαμε πριν την έναρξη του πολέμου στην Ουκρανία.